Χωρίς τέλος προπαγάνδα με την κυβέρνηση Ερντογάν να ξεθάβει τώρα οθωμανικούς τίτλους ιδιοκτησίας για να πείσει ότι νησιά του Αιγαίου δεν είναι ελληνικά αλλά τουρκικά. Τα κτηματολογικά έγγραφα δημοσιεύει φιλοκυβερνητική γεννήσεω ΦΑΚ και φέρονται να συντάχθηκαν τα έτη 1847 και 1912. Στην ουσία αμφισβητείται η ελληνική κυριαρχία σε Κρήτη, Μυτιλίνη, Θάσο, Χίο, Σάμο, Σαμοθράκη, Ρόδο, Λίμνο, Κό και άλλα νησιά. Οι Τούρκοι προσπαθούν να πείσουν ότι η Ελλάδα στρατιωτικοποίησε τα νησιά κατά παράβαση των συνθήκων. Σύμφωνα με την εφημερίδα στα αρχεία του τουρκικού κτηματολογίου υπάρχουν 721 βιβλία για την Ελλάδα με 324 από αυτά να αναφέρονται στα νησιά. Αχ, αχ, Σουλτανάμετ'ιν δίλη όλσα δα κονουσα. Hep öyle konuştuk. Oradaki dikili taşın önünden Ayasofya'nın açılacağı günü konuştuk. Ama Rabbim o açılışı bize nasip etti. Ο Ερντογάν προκαλεί ξανά προαναγγέλλοντας και άλλες ενέργειες βεβήλωσης θρησκευτικών μνημείων του ελληνισμού μετά τη μετατροπή της Αγίας Σοφιάς σε τζαμί. Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Bunun daha gerisi de olur mu inşallah odun. Yeter ki biz bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım, hep birlikte Türkiye olalım. Ο Μεβλούτ Τσαβούσογλου εκτοξεύει νέες πολεμικές απειλές με πρόσχημα την προστασία των δικαιωμάτων της χώρας του. Σούριαδεν Λίβιαια, aynı şekilde Kıbrıs'tan Ege'ye ve Akdeniz'e kadar hakkımızı, hukukumuzu korumakla mükellefiz. Η Άγκυρα εξακολουθεί να πιέζει για αναγνώριση του ψευδοκράτου στα κράτη-μέλη του Οργανισμού Τουρκογενών Κρατών, στον οποίο σκοπεύει να βάλει από το παράθυρο το ψευδοκράτο. Η τουρκική κυβέρνηση ζήτησε από τον οργανισμό πως προσκληθεί ο Τατάρος παρατηρητή στη Σύνοδο των Κρατών Μελών στο Ουσμπεκιστάν στις 11 Νοεμβρίου, δηλαδή 4 μέρες πριν από την επέτειο της παράνομης ανακήρυξης του ψευδοκράτου. Για τη σημασία της αναγνώρισης, ο Τατάρ μίλησε σε διεθνές συμπόσιο του τουρκικού κόσμου στο Ερτζιτζάν, σημειώνοντας πως όσοι θεωρούν ότι με την απομόνωση θα καταστρέψουν τους Τουρκοκυπρίους είναι γελασμένοι και εξαπέλυσε νέα επίθεση κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είπε πως οι Τουρκοκύπροι είναι μουτζαχετίν, προσθέτοντας με κινησμό πως 5 λεπτά είναι αρκετά για να φτάσουν στην Κύπρο και άλλοι στρατιώτες από την Τουρκία.